Any ideas? Καλώς όρισες σε αυτό το βίντεο. Ξέρω ότι καθαρά Δευτέρα πέρασε. Ξέρω ότι η πιθανότητα να ήσουν vegan και να την έβγαλες με απλά πράγματα. Παρ' όλα αυτά, ξέρω για όσους είναι vegan, αλλά και για όσους δεν είναι ακόμα και θέλουν να νηστέψουν, είναι μια συνταγή που είναι πανεύκολη, πολύ νόστιμη και μπορείς να τη φτιάξεις ανά πάσα ώρα και στιγμή. Τα βήματα είναι πολύ απλά. Από χθες το βράδυ έχουμε μουλιάσει γίγαντες και ρεβίθια, τα οποία ουσιαστικά θα γίνουν τρία διαφορετικά πράγματα. Το ένα θα είναι κάτι σαν ρεβιθάδα, ρεβίθια βρασμένα λέγεται εν ολίγης. Το άλλο θα είναι ρεβιθοκεφτέδες, γιατί έχουμε μισό κιλό ρεβίθια, το οποίο θα χωριστεί περίπου στη μέση. Και ένα κιλό γίγαντες, το οποίο θα πάει στο φούρνο. Το οποίο πρόσεξε, ήταν κάτι το οποίο ίσως δεν το έχεις σκεφτεί. Καταρχάς μπορείς να το χωρίσεις σε τάπερ και να το βάλεις στο ψυγείο να το αποθηκεύσεις, να έχεις μια σαλάτα παράλληλα και να είναι το μεσημεριανό σου ή το βραδινό σου ένα από τα δύο γεύματα. Ή μπορείς να το βάλεις ακόμα και κατάψυξη. Θα μου πεις, έφτιαξε ένα κιλό γίγαντες. Κοίταξε, για κάποιον ο οποίος σου λέει ότι δεν έχει χρόνο για να μαγειρέψει, κάτι το οποίο είναι τουλάχιστον αστείο. Δηλαδή, έχεις χρόνο να φας, αλλά δεν έχεις χρόνο να μαγειρέψεις, κάπου θα προέλθει όλο αυτό. Απλά αναφέρω, δεν κατακρίνω κανέναν, όλοι έχουμε περάσει από αυτή τη φάση. Είναι κάτι το οποίο πραγματικά το ξεπαγώνεις, το ζεσταίνεις και είναι έτοιμο και είναι μια πολύ καλή υγιεινή επιλογή. Είναι όσπριο στην καλύτερη του μορφή. Για να δούμε τι έχουμε. Έχουμε τους γίγαντες μας, οι οποίοι είναι 1 κιλό, είναι τουλάχιστον 12 ώρες. Μπορώ να σου πω γύρω στις 14 ώρες. Πρέπει να το κάνεις και ένα 24ωρο, ακόμα και 36 ώρες. Βέβαια, να είσαι προετοιμασμένος, θα είναι πιο γρήγορο βράσιμο. Αν βρεις κάποια σημεία τα οποία σχηματίζονται εδώ πάνω, μπορείς να τα αφαιρέσεις. Είναι σαν αφρός, με μια κουτάλα, ένα κουτάλι, τόσο απλό. Και αντίστοιχα στους γίγαντες, το οποίο ξαναλέω, είναι τελείως προαιρετικό. Δεν είναι κάτι, η ίδια η κατάσταση. Κάποιοι θέλουν να το κάνουν, κάποιοι δεν θέλουν να το κάνουν. Προσωπικά δεν έχω δει κάποια διαφορά, δεν αλλάζει κάτι στη γεύση. Και μπορείς να το επαναλάβεις τη διαδικασία αν δεν είσαι ικανοποιημένος. Εμείς δείξαμε το πώς ακριβώς θα το κάνεις για αυτούς που θέλουν να δουν. Τι χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή? Χρειαζόμαστε γίγαντες οι οποίες είναι μαλακοί, όχι λιωμένοι, γιατί θα μπουν στο φούρνο και ουσιαστικά θα θες να έχεις κάνει μια προεργασία. Η φάση τους πάντως είναι αυτή εδώ ακριβώς. Μπορείς να καταλάβεις περίπου πώς είναι. Πρέπει να σου δείξουμε ένα άλλο. Το μαχαίρι ίσα ίσα μπαίνει μέσα, έρχεται μαζί, δεν λιώνει. Άλλο ένα παράδειγμα. Ωραία. Αυτό. Πάμε να κόψουμε τα ζαρζαβατικά που θα χρειαστούμε. Έχουμε 2 κρεμμύδια για τους γίγαντες μαζί με σκόρδο. 2 κρεμμύδια, βλέπεις τα μεγέθη και σκόρδο, τα οποία είναι και τα δύο προαιρετικά, είναι τρομερά υγιεινά, είναι κρίμα να μην τα βάλεις στις συνταγές σου, είναι πολύ γευστικά. Ρεβιθοκεφτέδες και ρεβίθια και γίγαντες. Ωραία, πάμε να τα κόψουμε γρήγορα. Αυτά είναι αυτά που θα βάλουμε μέσα στους γίγαντες. Ωραία. Και πάμε να ξεφλουδίσουμε. Και με την αντίστοιχη κουτάλα τραγγίζεις τους γίγαντες σου, γιατί ουσιαστικά θα βάλεις και την ντομάτα, δεν θέλει να είναι παπάρα. Βέβαια, αν θέλεις να έχει και λίγο ζουμί από κάτω, περισσότερο ζουμί από κάτω, αν το θες, απλά δεν τους τραγγίζεις τόσο. Υπάρχει πιθανότητα να χρησιμοποιήσουμε από το νερό αυτό για τους γίγαντες. Προς το παρόν νομίζω, έχω την εντύπωση ότι αυτό το ταψί θα μας φτάσει. Το ταψί, το πυρεξάκι, θα μας φτάσει και το 1 κιλό γίγαντες. Θα είναι ένα πείραμα το οποίο θα μάθουμε μόλις τώρα. Έχουμε περίπου 800 γραμμάρια σάλτσα, 1 κιλό ντομάτες αν θέλεις, αν θα χρησιμοποιήσεις φρέσκες ντομάτες τις οποίες απλά θα αλέσεις. Εμείς ξέρεις, το κάνουμε όσο πιο εύκολο γίνεται, όσο πιο απλό γίνεται. Γενικώς οι ντομάτες έχουν από 50 μέχρι 1 ευρώ το κιλό, 50 cent μέχρι 1 ευρώ το κιλό, οπότε είναι μια καλή αγορά. Αν θέλεις απλά να αγοράσεις ντομάτες, βλέπεις εδώ τι παίζει με τους γίγαντες. Ναι, θα το πάρει ακριβώς
όσο θα θέλαμε να είναι. Και πρόσεξε να δεις τι θα κάνουμε τώρα. Είναι εδώ. Τελεία. Στραγγίζεις, εντάξει, και να έχει, ξαναλέω, λίγο νερό παραπάνω, δεν έχει κάτι έτσι. Θα βράσουν, θα έχουν το ζουμί τους. Νομίζω ότι δεν θα χρειαστούμε απαραίτητα από το ζουμί από τους γίγαντες. Θα δείξει όμως. Προσπάθησε να τα βάλεις συμμετρικά, να έχεις περίπου την ίδια στρώση γίγαντες σε όλα τα σημεία του ταψιού σου, να δεις τι σχήμα έχει το πυρέκ σου. Αλλά τώρα αυτά είναι λεπτομέρειες, δηλαδή. Τρελαθούμε. Ωραία. Και τώρα θα βάλουμε τα μπαχαρικά μας. Ξαναλέω. Το αλάτι είναι προαιρετικό. Αντί για αλάτι μπορείς να βάλεις σκόρδο, μπορείς να βάλεις οτιδήποτε άλλο. Δεν χρειάζεται να βάλεις αλάτι. Επίσης μπορείς να βάλεις στο τέλος. Ωραία, εγώ δεν θα χρειαστώ άλλο. Γενικά ξέρω ότι πάνω στο θα πάρει τα περισσότερα. Αυτό που θα είναι το νούμερο 2 είναι το εξής: σκόρδο τριμμένο παντού, πιπέρι λευκό τριμμένο να πάει παντού. Τέλεια. Πιπέρι μαύρο, ένα γρήγορο πέρασμα από πάνω, τα γνωστά και μη εξαιρεταία το μείγμα μπαχαρικών. Μυρίζει τέλεια. Λοιπόν, και τι θα βάλουμε ακόμα? Θα βάλουμε επίσης λίγο λάδι, το οποίο επίσης είναι προαιρετικό για σήμερα. Δεν υπάρχει υγιεινό λάδι, όταν θα ανακαλυφθεί θα είμαστε οι πρώτοι που θα το μάθουμε. Ωραία, φτάνει. Μπορώ να σας πω ότι για τα δεδομένα μας είναι πολύ. Έχουμε αυτή τη στιγμή, επειδή εμείς δεν θα βάλουμε νερό, αλλά θα το κάνουμε ως εξής. Έχουμε εδώ την ψιλοκομμένη ντομάτα, την οποία θα τη μοιράσουμε γιατί οι άλλοι είναι πιο λεπτοκομμένες. Ωραία. Βλέπεις πώς ακριβώς το κάνουμε. Θέλεις μια συμμετρία τώρα και να σου πέσει λίγο πιο δίπλα, δεν τρέχει κάτι. Περίμενα να γεμίσω νερό. Μέχρι στιγμής έχουμε 300 ml νερό, το οποίο θα κάνει μια πολύ όμορφη σάλτσα. Εννοείται not sponsored από καμία από αυτές τις εταιρείες που βλέπεις στο βίντεο, είναι απλά αυτό που θα χρησιμοποιήσουμε. Τέλεια. Αυτές οι ντομάτες είναι τριμμένες. Μπορείς να κάνεις διάφορα σχέδια, ξέρω, μπορείς να γράψεις Go Vegan, ξέρεις, Animal Liberation, μπορείς να γράψεις οποιαδήποτε από αυτά τα πράγματα εδώ με την ντομάτα σου. Εγώ αυτή τη στιγμή το σκέφτηκα κατόπιν εορτής, την επόμενη φορά θα γράψουμε κάτι. Βάζεις πάλι νερό, είναι περίπου μισό λίτρο, δηλαδή περίπου 800 ml με 1 λίτρο νερό. Αυτή είναι η όλη φάση που θα βάλεις. Το οποίο, ξαναλέω, αν έχεις κάνει μία σάλτσα. Περίμενε να γεμίσει λίγο. Και θέλεις μία λιγότερη ομοιογένεια. Εμείς αυτό βάζουμε εκεί που δεν έχει πάει η σαλτσούλα μας. Βάζουμε λίγο νεράκι. Εντάξει, κοίταξε, είναι για αχνή, είναι κάτι το οποίο θέλεις να έχει σάλτσα. Αν δεν θέλεις να έχει τόση σάλτσα, δεν το κάνεις, no problem. Και last but not least, το τελευταίο αλλά μη εξαιρεταίο, παίρνεις το κρεμμύδι, το οποίο είναι δική μου έμπνευση, και το βάζεις από πάνω. Ναι, ίσως είναι λίγο πιο ξεροψημένο, ναι, ίσως, αλλά κοίταξε πόσο κρεμμύδι έχουμε και όλη αυτή η γεύση, ό,τι στάξει από αυτό το κρεμμύδι θα πάει ακριβώς από κάτω και θα κάνει τους γίγαντες του. Δηλαδή, ξέρεις, για κάποιον που δεν τρώει γίγαντες με τα μπαχαρικά που έχουμε βάλει, και δεν τρως καθόλου γίγαντες, βάλε λίγο παραπάνω λάδι, βάλε λίγο παραπάνω πιπέρι, βάλε λίγο παραπάνω λάδι. Δεν γίνεται να μην τρως όσπρια και να τρως ζώα. Δηλαδή, καλύτερα να φας λάδι το οποίο δεν έχει την χολυστερίνη που έχει, την έξτρα χολυστερίνη. Ναι, έχει κορεσμένα λιπαρά, δεν έχει χολυστερίνη όμως βέβαια. Διαιτητική που λέμε, dietary cholesterol. Είναι πολύ πιο υγιεινό. Κοίταξε τώρα, έχει φτιάξει ένα αριστούργημα εδώ. Μπορείς να το βγάλεις φωτογραφία και να πεις να! Γίγαντες. Αυτό δεν είναι γίγαντες, αυτό είναι κάτι άλλο. 220, ο δικός μας φούρνος θέλει λίγο στους περισσότερους βαθμούς, πιθανόν το δικό σου να θέλει 180. Δοκιμάζεις πότε είναι έτοιμο, πόσο έτοιμο σου θες. Μπαίνει 220 στον δικό μας, πάνω και κάτω γκριλ, όχι αέρα. Δες όμως πώς δουλεύει και ο φούρνος σου. Μιλάμε για πολύ φαγητό. Μιλάμε για πολύ φαγητό. Δεν μπορώ να το βάλω. Όχι!
Ναι. Κοίταξε, πιστεύω ότι έβγαινε και 5 λεπτά και νωρίτερα. Παρ' όλα αυτά, κοίταξε τι έχουμε εδώ πέρα. Oh yes. Πάμε να τα αφήσουμε στον πάγκο μας, εδώ να κρυώσει. Έχουμε αυτή τη στιγμή τους γίγαντες εδώ πέρα μπροστά μου. Μυρίζει απίστευτα. Είναι ένα γυλό το οποίο μεταφράζεται περίπου σε 1,5 κιλό φαγητό αυτή τη στιγμή. Μπορείς, ξαναλέω, μπορείς όταν κρυώσει τελείως. Κοίταξε, εμείς ίσως έπρεπε να το βγάλουμε λίγο νωρίτερα. Έχουν λίγο ξερισπιστεί τα κρεμμυδάκια που είναι πάνω. Δεν τρέχει κάτι, δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Οι γίγαντες είναι ακριβώς εκεί που τους θέλεις να είναι. Και μου αρέσει. Έχεις πολύ φαγητό, έχεις φαγητό για πολύ καιρό. Και έχεις νόστιμο και υγιεινό φαγητό για πολύ καιρό. Φτιάξτε το. Φτάσει μέχρι το τέλος του βίντεο. Κάνε εγγραφή στο κανάλι και πατά το notification bell για να παίρνεις ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω βίντεο. Μπορείς να με ακολουθήσεις στα social media από κάτω και μπορείς να υποστηρίξεις το κανάλι μου στο Patreon. Μέχρι την επόμενη φορά, είναι η αλλαγή που θέλεις να δεις.